Γιάννη μου, καλησπέρα. Εδώ έχω την τιμή να έχω το φίλο μου τον Θανάση τον Πέλο. Το ξέρουμε όλοι τον Θανάση. Έχει γράψει ιστορία και στο ποδόσφαιρο και όχι μόνο στο ποδόσφαιρο. Ακόμα συνεχίζει και γράφει ιστορία. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ που μας τίμησε και ήρθε στη Ρόδο και παίξαμε το παιχνιδάκι μας. Πιστεύω να πέρασε ωραία, Θανάση μου. Πρόεδρε, ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία εκ μέρους όλης της ομάδος. Εμείς έχουμε μιλήσει πολλές φορές και πριν έρθουμε εμείς εδώ πέρα. Ήταν μια υπέροχη φιλοξενία. Το παιχνίδι ήταν υπέροχο. Πιστεύω ο σκοπός που έχουμε έρθει, ξέρουμε ότι ήταν ιερός. Πιστεύω να πέτυχε. Τα παιδιά τέτοια φιλοξενία δύσκολα συναντάμε, να ξέρεις. Παρόλο που η καιρή είναι λίγο δύσκολη, εσείς πραγματικά κάνετε τα πάντα για να μας ευχαριστήσετε. Ευελπιστώ να γίνονται πολλά παιχνίδια τέτοια, να βοηθάμε τον κόσμο. Όπως ξέρω πραγματικά ότι εσύ είσαι ένας άνθρωπος και όπως και όλη η ομάδα σας, μπράβο στα υπέροχα παιδιά που έχετε. Αυτός είναι ο λόγος που υπάρχει αυτή η ομάδα, για να βοηθάει με τον τρόπο σας τον κόσμο που έχει ανάγκη. Ευχαριστώ εγώ, Θανάση μου. Βέβαια, σήμερα μας αχάλασε λίγο καιρός. Αν είδες μετά, Πρόεδρε, νομίζω δεν θα χάλασε ο καιρός. Νομίζω, Θανάση, ότι πρέπει να τους καλέσετε και στην Αθήνα. Είμαι σίγουρος και συμφωνώ μαζί, θα το κάνω και πρόταση στον Πρόεδρο. Να έρθετε οπωσδήποτε στην Αθήνα, γιατί θα πρέπει να παίξουμε μέσα στη Νέα Σμύρνη. Εγώ καταρχάς δεν θυμάμαι το σκορ. Το θυμάμαι εγώ, αν θέλεις. 1-2 ήρθαμε. Αν θυμάσαι καλά, Πρόεδρε. Νομίζω ότι είναι θέμα ηλικίας. Κάτι μου πάνε τα παιδιά, ότι μερικές φορές ξεχνάς, μου πάνε. Αληθεύει. Λίγο. Όχι λίγο, πολύ είδα. Αρχές Αλτσχάιμερ. Όταν χάνουμε. Να πούμε και το άλλο, να ευχαριστήσουμε τον Γιάννη τον Καμίτσι που παρευρέθηκε εδώ, γιατί είναι, όπως ξέρετε και εσείς, είναι μια μεγάλη ιστορία για τον Πανιόνιο, μια μεγάλη ιστορία για τον εθνικό και για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Να τον ευχαριστήσουμε. Βέβαια. Λοιπόν, Θανάση μου, τα λέμε. Πρόεδρε, ευχαριστούμε πολύ, κύριε. Να είστε καλά. Η Ρεβά θα γίνει στην Αθήνα, θα βρούμε μια ημερομηνία. Εμείς πάμε Πάφο το Σεπτέμβριο. 20 Σεπτεμβρίου πάμε Πάφο για ένα παιχνίδι με τον Αγόρα Παλικαρίδη. Ναι, τι είναι, για κάποιο φιλανθρωπικό παιχνίδι. Αυτή τη στιγμή θέλουμε απλά να κάνουμε μια αδερφοποίηση. Είναι η ίδια ομάδα που είμαστε και εμείς, Εύα-Αγόρας. Ωραία. Και θέλουμε να κάνουμε μια αδερφοποίηση. Πολύ ωραία. Και συνεχίζουμε. Ευελπιστώ να είμαι, γιατί νομίζω το Σεπτέμβριο θα είμαι Κύπρο. Μακάρι. Ευελπιστώ να είμαι, να έρθω να σας δω. Έχεις Θα χαρώ πάρα πολύ. Έχεις πρόσκληση. Βεβαίως, άμα με θέλετε. Έχεις πρόσκληση, Θανάση μου. Μακάρι, ό,τι